καλή χρονιά να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο, υγεία, αγάπη, ευτυχία και ειρήνη. Δυστυχώς η ανθρωπότητα περνάει πολλά τον τελευταίο καιρό πάνω σε αυτό το κομμάτι και μακάρι να εκλείψουν όλα αυτά που περνάνε. Πρέπει να κοιτάμε και λίγο παραπέρα από εμάς. Να ευχηθώ υγεία στους αθλητές της ομάδας, στο staff, στη διοίκηση, όλα τα καλά του κόσμου και αρχής γενομένης την καινούργια χρονιά, μιλώντας και για την πρώτη αγωνιστική του νέου γύρου. Προετοιμάζουμε την ομάδα για ένα πολύ δύσκολο εκτός έδρας παιχνίδι. Παίζουμε την ομάδα του Εθνικού. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο, με την έννοια ότι περάσανε οι διακοπές των Χριστουγέννων. Θέλουμε να δούμε σε τι κατάσταση είμαστε. Είχαμε πολλά προβλήματα, είχε η ομάδα πάρα πολλά προβλήματα όλη τη χρονιά και προσπαθούμε λίγο να τα διαχειριστούμε. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να κοιτάμε κάθε προπόνηση, να βελτιωνόμαστε, να γινόμαστε καλύτεροι και να πάμε στο παιχνίδι στον Εθνικό μόνο για την νίκη. Καλή χρονιά και πάλι, με υγεία, νέο ξεκίνημα, νέα σεζόν, με καινούργιο προπονητή. Έχουμε ξεκινήσει από την αρχή της σεζόν τις προπονήσεις μας. Δουλεύουμε καλά, έχουμε μπροστά μας μικρό χρονικό διάστημα να βάλουμε κάποια πράγματα, να δουλέψουμε τις αδυναμίες μας. Δεύτερος γύρος, αφήνουμε πίσω μας ό,τι κακό ήταν στον πρώτο γύρο. Θεωρώ ότι στο δεύτερο γύρο οι στόχοι είναι οι ίδιοι, παραμένουν οι ίδιοι. Θα παρουσιαστούμε σίγουρα καλύτεροι, με καλύτερη ψυχολογία. Πιο πολύ έτσι να προσέχουμε τους τραυματισμούς μας και να αποφύγουμε τα προβλήματα που είχαμε στον πρώτο γύρο. Χωρίς να είναι δικαιολογίες όλα αυτά, αλλά είχαμε αρκετά προβλήματα τα οποία μας κράτησαν πίσω και μας χάλασαν και την ψυχολογία. Τώρα είναι καινούργιο ξεκίνημα, παίζουμε σε μια έδρα με μια πάρα πολύ καλή και έμπειρη ομάδα, ιστορική. Έχουμε μπροστά μας κάποιες μέρες ακόμα να δουλέψουμε πάρα πολύ καλά για να προσπαθήσουμε να αντιμετωπίσουμε και να πάρουμε την νίκη.